Αυτό. Λοιπόν, να μιλήσουμε με Νίκο Ζερβά. Πάμε, πάμε. Ο οποίος δεν ξέρω αν το σενάριο της Παρασκευής ήταν Νόλαν, ήταν Σκορτσέζε, ήταν. Δηλαδή τέτοιο φινάλε. Δεν πρέπει να το είχε γράψει ο ίδιος ο Πρίντεζης να γίνει. Το μόνο που έλειπε ήταν το φιλικό με την Τζέσκα Μόσχας, αλλά δεν γινόταν. Ναι, σωστό και αυτό. Τι κάνεις, Νικόλα? Γεια σας, τι κάνεις? Καλή σεζόν. Καλή σεζόν. Σας πετυχαίνω και τους δύο, οπότε το, ναι, το λέω. Ναι. Ναι, εντάξει, νομίζω ότι για όλους και για τον ίδιο πάνω απ' όλα, εννοείται, γιατί γι' αυτό έγινε όλο το σκηνικό, αλλά και για εμάς που το ζήσαμε ήταν κάτι το οποίο δεν μπορούσαμε να το φανταστούμε καν, ας πούμε. Και στη μετάδοση που το είπα εγώ πριν μπει, το είπα για χάρη να στηρίζουμε, δηλαδή δεν πίστευα ότι θα γίνει κάτι τέτοιο και όμως έγινε. Είναι αυτό που λέμε μια φορά, παιδί μου, αν ο άνθρωπος είναι καλός και το μπάσκετ είναι δίκαιο μαζί του, και ακόμα και σε αυτή τη γιορτή που ακόμα και να μην γινόταν αυτό, πλαμπρή ήταν, έτσι. Ναι, αλλά ήταν ένα κερασάκι στην τούρτα το οποίο θα το θυμόμαστε για πάντα. Και δεν είναι, ξέρεις, από τις περιστάσεις που, εντάξει, μπήκε τώρα ο παλέμαχος, θα τον αφήσουμε και λιγάκι να βάλει ένα καλάθι. Όχι, παίζαν κανονική άμυνα. Κανονική άμυνα έπαιξε ο άλλος, ο αντίπαλός του, και το χόρεψε ο Πρίντεζης όπως έκανε στο παρελθόν με αυτό το φοβερό footwork. Του βάλε και το πεταχτάρι. Πιο δύσκολα από τη Κωνσταντινούπολη αυτό το πεταχτάρι πάντα. Εννοείται. Ήταν μόνο σε άμυνα. Και επειδή έγινε πολύ κουβέντα, εγώ πιστεύω ότι καλύτερα τιμάς κάποιον έτσι. Παρά να του πεις ότι επειδή έχει σταματήσει δύο χρόνια τον μπάσκετ, ας πούμε, έλα, παίρνει να βάλει lay-up, ας πούμε. Ναι, εννοείται. Δείχνει ότι το σέβεσαι, ας πούμε. Εντάξει, σε επίπεδο φινάλε, καλύτερο μπορώ να φανταστώ μόνο του Κόμπι, το οποίο, εντάξει, ήταν επίσημο το παιχνίδι. Out, το Mamba. Ναι, ήταν επίσημο παιχνίδι, αλλά εντάξει, ήταν αδιάφοροι οι Lakers, ήταν τελείως γιορτή το μάτσο. 60 πόντους πιο βαρύ. Τώρα ο Πρίντεζης είχε να παίξει και δύο χρόνια. Το Πρίντεζης out νομίζω ήταν πιο εντυπωσιακό, έτσι όπως εξελίχθηκε δηλαδή. Νομίζω ότι η κατάστασή του σωματικά του επιτρέπει να παίξει και παραπάνω, αλλά είναι πλήρης ο Ολυμπιακός. Στο 4 έχει πάρα πολύ κόσμο. Άρα δεν χρειάζεται να γίνει καμιά επάνωδο. Ναι, τώρα εδώ με τους τρεις δεν μπορεί να τους κουμάντε. Να βάλει και τέταρτο. Έτσι. Εντάξει, πάντως το άξιζε, γιατί πέρα από όλα τα άλλα, πέρα από ένας εξαιρετικός παίχτης, είναι και ένα σύμβολο για τον Ολυμπιακό και είναι και ένα εξαιρετικό παιδί, ένα καταπληκτικό παιδί, ένας ωραίος τύπος. Σε όλες τις απόψεις. Όλα του τα λόγια και απόψεις νομίζω ότι ήταν μάθημα ζωής και την Παρασκευή. Και αξίζουν συγχαρητήρια και στην ΑΕΛ Ολυμπιακός, γιατί νομίζω όλοι όσοι είναι πίσω από τις κάμερες έχουν δουλέψει πάρα πολύ αυτή τη γιορτή, να ξέρετε, τις τελευταίες μέρες. Ο φίλος μας ο Αντώνης Κατσίκης, ο φίλος μας η Τζέννη Γραβιά. Ο Τζέννη, ο Χρήστος Μπαφές, ο Νέος Λεπενιώτης, όλοι που δεν παίζουν και δεν παίρνουν και τα εύσημα πάντα. Ναι. Τους αξίζουν πολλά συγχαρητήρια και καλό να το λέμε και δημοσίως. Ήταν και πολύ ωραίο νομίζω ότι τους πρόβαλε η ΚΑΕ σε αυτό το βίντεο που έπαιξε. Ναι, ρε, εντάξει, οκ. Είδαμε ακόμα και τον Δημήτρη Πασχόπουλο, ο οποίος είναι φροντιστής από το 1997 στην ομάδα. Αιώνες. Άμα δεν μιλήσει εκείνος για τον Πρίντεζη, θα μιλήσει, ας πούμε. Έλατε. Εντάξει, και εμένα μου άρεσε πάρα πολύ και η ατάκα του Πρίντεζη που πέρασε λίγο στα ψηλά, αλλά για μένα είναι πάρα πολύ σημαντική. Όταν αναφέρθηκε στον Παπα-Νικολάου, εντάξει, ξέρουμε ότι η αδερφική σχέση έχουν, που είπε ότι είστε πολύ τυχεροί απευθυνόμενοι στον κόσμο του Ολυμπιακού που τον έχετε αρχηγό. Ναι. Νομίζω ότι θα είναι ο επόμενος όταν το παιδί αποφασίσει που θα έχει την αντίστοιχη τιμή, έτσι. Η ίδια η φανέλα θα μπει δίπλα. Μακάρι να παίξει άλλα 10 χρόνια, έτσι. Αλλά, εντάξει, εννοείται. Και μπορεί δηλαδή να παίξει αρκετά χρόνια ακόμα. Δεν λέμε ότι θα γίνει σε ένα-δύο χρόνια. Θα είναι ο τρίτος σωματοφύλακας αυτής της 20ετίας. Εννοείται. Mm-hmm. Αν αγωνιστικά δεν μπορούμε να πούμε και πάρα πολλά. Εντάξει. Τα πρώτα φιλικά είναι τελείως. Πολύ πρώιμο. Και ήταν το πρώτο πρωτοφιλικό, ναι. Ναι, λείπαν πάρα πολλοί παίχτες. Εντάξει, ο Ολυμπιακός προέρχονταν μια εβδομάδα που ήταν μαγική με την έλευση του Εβάν Φουρνιέ. Γενικότερα το ελληνικό μπάσκετ και οι δύο αιώνιοι ζουν μαγικές στιγμές. Δηλαδή μετά και το χθεσινό νομίζω ότι θα πρέπει να κάτσουμε και να το απολαύσουμε. Αυτό λέγαμε εμείς πριν. Στα λόγια μας έρχεσαι. Δεν σας ακούω, οπότε είναι ακόμα πιο... Καθίστε και απολαύστε το, γιατί δεν ξέρετε πότε θα ξαναγίνει. Ακριβώς, και όταν το λέγαμε πριν 15 χρόνια, μετά έρθανε κρίσεις, κορονοϊοί, χιλιαδιό. Είναι ακριβώς αυτό που την ατάκα που μας έδωσε ο Μάριος Ηλιόπουλος. Βάλτε τη ζώνη ασφαλείας σας. Σωστό. Και απολαύστε. Προσδεθείτε. Πραγματικά είναι αυτή η κατάσταση έτσι όπως έχουν κινηθεί με τα γραφικά και οι δύο αιώνες φέτος. Μα ναι, το λέω αυτό γιατί υπάρχουν δύο παράμετροι. Μία που βλέπω όλη τη βδομάδα, ας πούμε, τη μία πλευρά να μηδενίζει το Φουρνιέ και από χθες το μεσημέρι να βλέπω την άλλη πλευρά τώρα να προσπαθεί να κάνει μια αποδόμηση του τι παίξει ο Οσμάν, ας πούμε. Δεν υπάρχει κανένας λόγος νομίζω. Έτσι. Δηλαδή, εντάξει, όλοι θέλουν να κερδίσουν η ομάδα τους. Δεν το συζητάω, δεν είπα να γίνουμε ξαφνικά πατατάκιδες και εκκλησία και όλα αυτά. Αλλά εντάξει, τώρα μιλάμε ότι σε πολύ δύσκολους καιρούς αυτές οι δύο ομάδες νικάνε ομάδες όπως είναι η Ρεάλ, η Μπαρσελόνα, σε μεταγραφικές υποθέσεις, έτσι. Ναι. Και είναι πάρα πολύ δύσκολο να γίνει αυτό γιατί μιλάμε για άλλα μεγέθη. Τελείως διαφορετικά. Και ο Οσμάν και ο Φουρνιέ ήταν στο χασό της Ρεάλ Μαδρίτης. Και δεν κατάφερε κανένα να πάρει από τους δύο και τους πήρε ο Παναθηναϊκός και ο Ολυμπιακός. Δηλαδή, από εκεί καταλαβαίνει κανείς τι μεγέθη είναι και οι δύο ομάδες, έτσι.
Και μόνο ότι έχουν στο περίμενε αυτοί οι παίχτες κάποιες ομάδες που μπορεί να τους δίνουν και περισσότερα χρήματα και επιλέγουν τελικά να έρθουν στον Ολυμπιακό και στον Παναθηναϊκό, λέει έτσι, πολλά. Έτσι ακριβώς. Λοιπόν, πάμε στα υπόλοιπα. Τι θέλετε να πούμε. Πετρούσεφ, τι γίνεται? Εντάξει, ο Πετρούσεφ είναι αυτό που έχουμε πει και πριν την Παρασκευή. Απλά το ψηλό επιβεβαιώσαμε την Παρασκευή την ώρα της μετάδοσης, ρεπορταζιακά, είναι ότι ο Ολυμπιακός στη στιγμή δεν βιάζεται να αποφασίσει. Δεν έχει αποφασίσει. Λόγω του ότι ο Φάλ είναι ακόμα στα πιτς και λογικά θα μείνει στα πιτς μέχρι τον πρώτο στόχο, που είναι το Super Cup. Θεωρώ πάρα πολύ δύσκολο αυτή τη στιγμή να φύγει πριν το Super Cup. Έτσι. Υπάρχουν και κάποιες απόψεις μέσα στην ομάδα ότι είναι δύσκολο να φύγει γενικά. Τώρα αυτό πώς θα λειτουργήσει δεν το ξέρω. Είναι θέμα του προπονητή και της διοίκησης, δεν είναι δικό μας. Απλά εμείς καταγράφουμε τα γεγονότα. Έτσι, υπάρχει πάντα αυτή η πρόθεση του Ερυθρού Αστέρα να τον πάρει για ένα χρόνο δανεικό. Ο Ολυμπιακός, αν το συζητήσει, θα το συζητήσει μόνο με επέκταση συμβολέου, το οποίο λέγεται 26. Απλά υπάρχει opt-out το 25 για NBA, γι' αυτό φοβάται ο Ολυμπιακός. Μόνο για NBA, έτσι. Ακριβώς, ναι. Γι' αυτό φοβάται ο Ολυμπιακός ότι μπορεί να τον δώσει δανεικό τώρα και να κάνει μια πολύ καλή σεζόν και να φύγει για το NBA. Οπότε είναι λίγο στάσιμη η υπόθεση και νομίζω ότι αν έχουμε εξελίξει θα έχουμε μετά το Super Cup. Έτσι. Εκτός αν αλλάξει κάτι δραματικά αυτό το 20ήμερο, έτσι. Μπορεί να γίνει κάτι, μια νέα κουβέντα. Εγώ παρουσιάζω και όλοι οι δημοσιογράφοι φαντάζομαι, παρουσιάζουν τα δεδομένα πώς έχουν αυτή τη στιγμή. Κάθε στιγμή, ναι. Γιατί αλλάζουν. Για το Σακίλ Μακίσικ που υπήρχε μια υπόνοια ότι θα αποχωρήσει, δεν θα αποχωρήσει. Έτσι. Και τον είδαμε και προχθές και πόσο καλός ήταν κιόλας, έτσι. Ναι, και νομίζω ότι έχει πάρει το μήνυμα ότι δεν αποχωρήσει για να είναι τόσο καλός, έτσι. Δεν είναι ότι άλλαξε απόφαση ο Ολυμπιακός την Παρασκευή επειδή έπαιξε καλά στο φιλικό, όπως θέλω. Είναι σε καλή κατάσταση, έχει άλλο ένα χρόνο συμβόλαιο και νομίζω ότι θα το εξαντλήσει, έτσι. Αυτή τη στιγμή δεν νομίζω ότι θα γίνει κάτι διαφορετικό. Και είναι και από τα παιδιά, ο Σακίλ, Παναγιώτη και Χρήστο, που ακόμη και αν μείνουν εκτός των δεκάδες δεν θα παραπονεθεί. Ναι. Έχει αποδεχτεί ότι είναι ένα γρανάζι του συνόλου, ξέρει ότι είναι πολύ πιο δύσκολο αυτός να παίζει με όλες αυτές τις μεταγραφές που έχουν γίνει και ειδικά όταν θα γυρίσει και ο Evans από Γενάρη και μετά λογικά, αλλά δεν έχει πρόβλημα. Και από στιγμή που δεν έχει πρόβλημα και δεν θα δημιουργήσει θέμα στον οργανισμό, ο Μπαρτζόκας τον θέλει και δεν νομίζω ότι υπάρχει περίπτωση να γίνει κάτι έτσι. Και είναι και ένα λοιπόν, παιδί και για τα αποδυτήρια γενικά, όχι μόνο για... Για τα αποδυτήρια υπάρχει και οικογενειακός λόγος. Δεν χρειάζεται να κρυβόμαστε έτσι. Σύζυγος περιμένει και άλλο παιδί. Να. Παίζουν και αυτά ρόλο. Ο Ολυμπιακός έχει δείξει πολλές φορές το ανθρώπινο του πρόσωπο. Και τον έχει βοηθήσει αυτό. Το ότι έχει πάρει τον Evans τραυματία, ας πούμε, και έχει, δεν έχει διαλύσει τη συμφωνία, παίζει πάρα πολύ μεγάλο ρόλο. Αυτό παίζει ρόλο και για τους επόμενους. Για τους επόμενους, ναι. Έτσι, όχι μόνο για τους τωρινούς. Για τις ομάδες που προσφέρονται. Τώρα, αν απλά... έχουμε πρόταση μεθαύριο, λέω τώρα εγώ. Ναι. Και του πει του Μακίσικ μια ομάδα, ότι ξέρεις σου δίνω ένα διαιτές με 1,1 και ο ίδιος αποφασίσει να φύγει, αλλάζει το πράγμα. Αλλά αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει κάτι τέτοιο. Για άλλο παίχτη δεν υπάρχει θέμα να φύγει, έτσι. Για την ώρα όχι. Για την ώρα όχι. Για την ώρα όχι. Είναι δύσκολη η εξίσωση. Ναι. Ξέρω ποια θα είναι η επόμενη ερώτηση. Εννοείται. Κοίτα, όχι, είναι δύσκολη η δωδεκάδα πλέον. Δηλαδή παλιά λέγαμε δύσκολη η πεντάδα, δύσκολη η εξάδα στο ελληνικό πρωτάθλημα, τώρα πάμε στο δύσκολη η δωδεκάδα. Δηλαδή είναι πλέον πάρα πολύ δύσκολο για παλιά. Και για τους δύο πλέον, έτσι, και για τον Παναθηναϊκό. Εννοείται, ειδικά στην περίοδο που θα είναι όλοι καλά, είναι πάρα πολύ δύσκολη, είναι γρίφος. Αλλά νομίζω ότι φτάσαμε σε ένα σημείο που εκφράζαμε για παράδειγμα τη Real Madrid πριν από 2-3 χρόνια, που έλεγε ότι είχε τουλάχιστον 2-3 εκτός δωδεκάδας που ήταν για δωδεκάδα. Ή σε άλλες ομάδες ήταν πεντακάδες. Σωστό, σωστό. Έτσι. Και ο Ολυμπιακός αυτή τη στιγμή έχει φτάσει σε αυτό το σημείο. Τώρα το πώς θα το διαχειριστεί θα το δούμε μέσα στη σεζόν, έτσι. Είναι θέμα προπονητή ξεκάθαρα. Σωστό. Και κοίτα, και ο προπονητής πρέπει να γίνει λίγο κακός. Θα γίνει λίγο κακός αναγκαστικά. Δεν γίνεται να είναι όλοι ικανοποιημένοι. Και θα πρέπει και οι παίχτες. Θα καταλάβουν και μόνοι τους ότι δεν γίνεται να έχουν τα νούμερα ή το χρόνο που θα θέλαν όλοι. Εντάξει, νομίζω ότι έχουν όλη την εμπειρία, την οριμότητα να το καταλάβουν αυτό. Παιδιά, είναι πολύ μεγάλη σεζόν, Βέβαια, είναι πολύ μεγάλη σεζόν. Και πολύ απαιτητική. Επειδή έχει πάθει ο Ολυμπιακός πέρσι, εγώ επιμένω εδώ λέω στην δικαιολογία. Φυσικά και γίνανε λάθη πέρσι στο σχεδιασμό. Φυσικά και δεν αποκτήθηκε ένας παίκτης σκόρερ. Αλλά αν ο Ολυμπιακός δεν είχε τους τραυματισμούς που είχε πέρσι, για μένα θα έχει κάνει πολύ καλύτερη σεζόν. Δεν εννοώ από φυσικό μη της τίτλων μόνο, από εικόνα ομάδας. Έτσι. Γιατί και τους τίτλους τους έχασε για ένα σούτ, ας πούμε, το πρόγραμμα το έχασε. Αλλά έχοντας πάθει αυτό που έχει πάθει φέτος, σου λέει γιατί να μην έχω εγώ 15 έτοιμους και επαγγελματίες. Είναι πληρώνονται στην ώρα τους, πρέπει να δεχτούν ότι δεν θα παίζουν κάποιες φορές. Τι να κάνουμε τώρα. Ή στην διπλή αγωνιστική, ανάλογα με τις απαιτήσεις του κάθε παιχνιδιού. Ναι. Και τα χαρακτηριστικά. Γιατί όλοι οι αντίπαλοι δεν είναι ίδιοι ακριβώς. Μπράβο. Και τα χαρακτηριστικά που έχει κάθε παίχτης, ο Ράιτ, ας πούμε, επειδή έχει πολύ κόσμο στα σέντερ Ολυμπιακός. Αν χρειάζεται αθλητικό πεντάρι, θα είναι παραπάνω στο πάρκι. Αν δεν χρειάζεται, θα παίζει. Δεν έγινε κάτι. Να. Είναι υποχρέωση να το δεχτεί αυτό για μένα. Καλά, σίγουρα προφανώς. Εντάξει, νομίζω ότι περισσότερα αγωνιστικά θα δούμε στα επόμενα φιλικά. Εγώ θυμάμαι μια τάκα του Ζότς
του Μπράντοβιτς, ο οποίος είχε πει ότι οι πιο πολλοί σε ρόστερ δεν σου δημιουργούν τόσο πονοκέφαλο. Οι λίγοι είναι το θέμα. Άμα έχεις λίγους, τι κάνεις. Ναι, εκεί περισσότερο πονοκέφαλο έχουν οι παίχτες που δεν παίζουν μετά στους πόλους. Ακριβώς. Ακριβώς. Αλλά τι να κάνουμε, έτσι είναι. Τέλος πάντων. Επόμενο φιλικό μεθαύριο με τον Ερυθρό Αστέρα και κλεισμένο των Θυρών. Είναι και κλεισμένο των Θυρών και μετά θα φύγει την Παρασκευή για την Κρήτη Ολυμπιακός. Όπου θα παίξει τα πιο δυνατά του φιλικά έτσι που. Θα είσαι εκεί, Ναι, θα είναι ο Μπιγκούνης Πορεφέ με εκεί κανονικά. Και ραδιοφωνικά και μέσω του site θα φέρουμε κλίμα και πράγματα. Θα παίξει με τη Βίρτους και μετά με τον νικητή του Φενέρ Ολύμπια. Ωραία παιχνίδια και αυτά και τα δύο. Σίγουρα χρήσιμα. Ναι. Και θα αρχίσουμε να βλέπουμε για πράγματα. Εντάξει, γιατί το προηγούμενο ήταν λίγο. Πολλές απουσίες. Θα δούμε Φουρνιέ. Θα δούμε Φουρνιέ, ναι, εννοείται. Θα δούμε Walk-up. Θα έχει πολύ πράγμα. Ναι, σωστό, σωστό. Καλές οι πινελιές στο σεφ. Το θέμα του εργοντήσεων ήταν θέμα όμως, έτσι. Ναι, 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 το είπαμε και στη μετάδοση. Είναι κάτι το οποίο πραγματικά πρέπει να λυθεί άμεσα. Έχει γίνει ο διαγωνισμός από ό,τι ξέρω και περιμένουμε τώρα τα αποτελέσματα για να το πάρει μια εταιρεία να το φτιάξει. Αλλά εγώ εξακολουθώ να πιστεύω ότι είναι απόρρια τη καθυστέρηση που υπάρχει. Ναι, καλά, ο Ολυμπιακός είναι ο τελευταίος που θες αυτό, το συζητάμε τώρα. Έτσι, είναι... ναι, αν είχε παραχωρηθεί το ΣΕΦ, αυτή τη στιγμή θα είχε αγκροντήσει, δεν το συζητάω. Αλλά ο Ολυμπιακός δεν μπορεί να καλύψει αυτό το έξοδο αυτή τη στιγμή, χωρίς να έχει τις εγγυήσεις ότι θα το πάρει. Έτσι. Και από τη στιγμή που είναι ανοιχτό το θέμα. Ναι, και αυτά που έχει κάνει τα έχει κάνει με τα δικά του έξοδα. Δηλαδή τις καρέκλες, και... το φωτισμό, τα. Ακριβώς, ακριβώς. Τα βαψίματα όλα. Και απορώ πως δύο φορές οι Αγγελόπουλοι το έχουν κάνει δημόσια. Ερώτηση και δεν έχει απαντήσει κανείς από την κυβέρνηση. Τι ακριβώς συμβαίνει, τι ακριβώς. Θα μας πει η κυβέρνηση, μπορεί να είναι ψέματα για Γκλόπουλο, δεν λέω εγώ. Όχι, εγώ ξέρω τι θέλω να ακούσω. Εγώ θέλω να ακούσω ποια είναι η εναλλακτική. Δηλαδή δεν μπορεί να πάρει ο Ολυμπιακός στο σεφ. Ποια είναι η εναλλακτική. Περιμένουν ότι ο Ολυμπιακός θα είναι μια ζωή στο σεφ και δεν θα. Όχι, δεν υπάρχει περίπτωση να γίνει αυτό. Αυτό σου λέω. Ποια είναι η εναλλακτική. Θα φύγει ο Ολυμπιακός κάποια στιγμή, θα πάει κάπου αλλού, θα χτίσει γήπεδο, δεν ξέρω τι έχει. Ένα και θα ρίμαξε. Πολύ ρίμαξε. Γιατί ποιος θα τον πάρει άλλος δηλαδή. Εγώ αυτή τη στιγμή όσο καθυστερεί η κυβέρνηση να απαντήσει και να κάνει πράγματα, πιστεύω ότι όλο και πιο πολύ ζυμώνονται πράγματα στο μυαλό των Αγγελόπουλων, ότι θα πάνε να βρουν ένα χώρο και θα χτίσουν το δικό τους γήπεδο. Ξεκάθαρα. Έτσι. Μπορεί να είναι πολύ πιο κοστοβόρο, εννοείται, και να πάρει περισσότερο χρόνο. Και θα πάρει και χρόνο, ναι. Ξέρουμε πώς είναι στην Ελλάδα αυτά, πόσο καλά μαθαίνει ο Παναθηναϊκός. Χορηγό, ας πούμε, και δίδεως και το όνομα. Εντάξει, νομίζω τα χρήματα είναι το λιγότερο πρόβλημα. Στην Ελλάδα είναι μεγαλύτερα προβλήματα. Ξαναλέω, εγώ το ερωτηματικό μου ως άνθρωπος με κοινή λογική. Βγαίνει κάποιος και σου λέει ότι τι γίνεται, ρε παιδιά, γιατί έχει κολλήσει. Θεωρώ ότι είναι υποχρέωση της κυβέρνησης να απαντήσει. Γιατί έχει κολλήσει. Μπορεί να πει κάτι το οποίο. Και δεν μιλάμε τώρα ότι έχει χαλάσει. Να ακούσουμε και τη δική της πλευρά, ρε παιδιά. Μα το φοβερό είναι ότι το θέμα με τον κλιματισμό στο σεφ δεν είναι ότι έχει χαλάσει ο κλιματισμός αρχές Αυγούστου και δεν ξέρουμε τι να κάνουμε. Είναι καλά χρόνο. Απλά έκανε. Η ΕΟΚ έκανε εργασίες εξπρές για να είναι καλή η κατάσταση στο προολυμπιακό. Και ευτυχώς έφτιαξε εκεί. Αλλά δεν ήταν. Ήταν ενοικιασμένα. Το ξέραμε. Δεν θα βάλει και η κατάσταση μόνιμη για 10 μέρες. Καταρχάς είναι θέμα υγείας, παιδιά. Άμα υπάρχει ένας άνθρωπος ο οποίος έχει ας πούμε, αναπνευστικά προβλήματα με αυτή την κατάσταση που δημιουργείται στο σεφ χωρίς τον κλιματισμό. Είναι να χτυπήσεις ξύλο δηλαδή. Τώρα βλέπεις την Κερκίδα, ας πούμε, και κάτι κοντινά βέβαια. Και έτσι. Όλοι με μια βεντάλια. Δηλαδή, sorry κιόλας. Είναι απάνθρωπες. Πιο πολλές βεντάλιες και από την Κυριακή στην Εκκλησία που λέει. Οι συνθήκες είναι απάνθρωπες. Ζητάμε από τις ομάδες μας να φέρουν καλούς παίχτες, να γεμίζουν τα γήπεδα, αλλά και τα γήπεδα να είναι καλά έτσι. Έτσι είναι. Τέλος πάντων. Εγώ ξαναλέω όπως έχω επικροτήσει από την αρχή την παραχώρηση του ΆΚΑ στον Παναθηναϊκό και δεν είναι κάθομαι να ασχοληθώ τώρα τι και πώς. Ήταν η μοναδική λύση για να γίνει το γήπεδο αυτό που θα γίνει ας πούμε. Αν δεν υπάρχει εναλλακτική αυτό λέω. Και να παίρνει και η πολιτεία ένα πολύ σημαντικό ποσοστό εννοείται. Έτσι. Γιατί δεν είναι ότι το έδωσε και τέρμα. Μόνο και μόνο που γλιτώνει τη συντήρηση. Ακριβώς. Την όποια συντήρηση γίνεται τέλος πάντων. Γιατί και η συντήρηση είναι. Συντήρηση και θα παίρνει ποσοστά από τις εκδηλώσεις που θα κάνει ο Παναθηναϊκός. Δεν καταλαβαίνω γιατί δεν έχει γίνει. Πραγματικά. Αλλά εντάξει. Μάλιστα. Το δίκιο σου δουνό, Νικόλα μου. Ευχαριστούμε πολύ. Έγινε, Νίκο. Καλή εκπομπή.